Καλό σας απόγευμα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε και σήμερα στις ΕΧΜΕΣ. Με ένα θέμα που ακούγεται νομικό, πλην όμως μας αφορά όλους, θα ασχοληθεί η σημερινή εκπομπή. Έχει να κάνει με το δημόσιο δίκαιο, τα διοικητικά δικαστήρια που τα τελευταία χρόνια έχουν ενταχθεί στο σύστημα απονομής δικαιοσύνης και όλα όσα αφορούν την διοίκηση έναντι των εργαζομένων στη διοίκηση, αλλά και κυρίως έναντι των πολιτών που πληρώνουν τη διοίκηση. Το εκλαϊκεύουμε λίγο το θέμα για να είναι απολύτως κατανοητό. Αφορμή για αυτή τη συζήτηση αποτελεί μια ημερίδα η οποία θα οργανωθεί την ερχόμενη εβδομάδα από το Ίδρυμα Κοινοβουλευτισμού της Βουλής των Αντιπροσώπων της Κυπριακής Δημοκρατίας και την νομική υπηρεσία της Κυπριακής Δημοκρατίας, με θέμα ακριβώς το δημόσιο δίκαιο, τα διοικητικά δικαστήρια, την συζήτηση που ξεκίνησε δειλά-δειλά για την διεύρυνση των αρμοδιοτήτων αυτών των δικαστηρίων. Αυτό θα είναι το σημερινό μας θέμα, με προσκεκλημένους στο στούντιο. Είναι μαζί μας συνεπέστατος στον χρόνο του ο πρόεδρος του Τμήματος Νομικής του Πανεπιστημίου Κύπρου και αναπληρωτής καθηγητής Δημοσίου Δικαίου, ο κύριος Κώστας Παρασκευά. Κύριε καθηγητά, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ο κύριος Πανίκος Λεωνίδου, εκ των προτεργατών αυτής της ημερίδας, παρόλο που έγινε υπόμνηση να μην καθυστερήσουμε στην άφιξη, καθυστερεί. Θα είναι, ελπίζουμε, σε λίγο μαζί μας ο κύριος Πανίκος Λεωνίδου, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Δημοκρατικού Κόμματος, βουλευτής στην επαρχία Λεμεσού, μέλος της Επιτροπής Νομικών και δικηγόρος. Θα έχουμε μια παρέμβαση από την Γενική Διευθύντρια της Βουλής των Αντιπροσώπων, αφού, όπως έχουμε πει, η Βουλή είναι συνδιοργανώτρια σε αυτή την ημερίδα για το δημόσιο δίκαιο, για τα διοικητικά δικαστήρια, πώς επηρεάζουν και τους πολίτες. Και θα έχουμε επίσης και μια παρέμβαση εξ αποστάσεως από τον κύριο Σοηλεντάκη Νίκο. Ο κύριος Σοηλεντάκης είναι πρόεδρος των εφετών διοικητικών δικαστηρίων επιτιμής στην Ελλάδα. Είναι ταυτόχρονα και διδάκτορας νομικής. Θα έχουμε μια παρέμβαση γιατί το στίχημα της σημερινής εκπομπής είναι να γίνει κατανοητή η αξία του δημοσίου δικαίου στην καθημερινή μας ζωή. Και σε αυτό θα συμβάλλει ο κύριος Παρασκευά, ο οποίος έχει και συγγραφικό έργο. Θα δείξουμε στη συνέχεια της εκπομπής ένα εκ των συγγραμμάτων επ' αυτού του θέματος του συγκεκριμένου. Θα εξηγήσουμε τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτό το βιβλίο. Να πούμε μόνο τον τρόπο επικοινωνίας με την εκπομπή. 22 477 777 είναι το τηλέφωνο. Το email είναι εχmes@megatv.com.cy και μηνύματα δια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Θα ακούσουμε ασφαλώς παρεμβάσεις τηλεθεατών επί του θέματος. Πολλές φορές στο παρελθόν μας είχαν απασχολήσει ακυρωτικές αποφάσεις δικαστηρίων σε προσφυγές δημοσίων υπαλλήλων, είτε για θέματα διορισμού είτε για θέματα προαγωγών κλπ. Αν μου επιτρέψει ο κύριος Παρασκευά, και θα του δώσω τον λόγο στη συνέχεια, έχει άπλετο χρόνο, να πούμε ότι πώς αντιλαμβανόμαστε όλοι εμείς το διοικητικό δίκαιο. Ασφαλώς ο ένας πυλώνας έχει να κάνει με τους εργαζομένους στη διοίκηση, τους υπαλλήλους. Έτσι. Ο δεύτερος πυλώνας έχει να κάνει με συμβάσεις που το δημόσιο αναθέτει σε τρίτους. Και ο τρίτος έχει να κάνει το πώς η διοίκηση εξυπηρετεί τους πολίτες. Έτσι χοντρικά. Κύριε καθηγητά, ο λόγος σε εσάς, δεν ξέρω αν έχω μακρηγορήσει ή αν έχω πει κάτι που δεν υφίσταται στην νομική επιστήμη. Καθόλου. Θα έλεγα όμως εκείνο το οποίο λέμε πολύ συχνά στις αίθουσες των ακροατηρίων μας, ότι το δημόσιο δίκαιο ακολουθεί έναν άνθρωπο από τη στιγμή που έρχεται στη ζωή, με από την πρώτη ληξιαρχική πράξη της γέννησης του μέχρι και το τέλος της ζωής του με την πράξη θανάτου. Επομένως, αν είναι ένα πράγμα που είναι σίγουρο στη ζωή, είναι ότι θα υπάρχει αυτή η σχέση με το κράτος. Τώρα, όσον αφορά τις ακυρωτικές δικαστικές αποφάσεις, τις αποφάσεις δηλαδή που εκδίδει το Διοικητικό Δικαστήριο, εδώ να πούμε ότι η φύση αυτών των αποφάσεων διαφέρει από τις αποφάσεις ποινικού δικαίου ή αστικού δικαίου, υπό την έννοια του ότι το Διοικητικό Δικαστήριο στη συντριπτική πλειοψηφία των υποθέσεων ακυρώνει απλώς και μόνον μία απόφαση της διοίκησης.
Με άλλα λόγια, δεν έχει την εξουσία των διοικητικών δικαστήριων στις πλήστες των περιπτώσεων να διατάξει τη διοίκηση να προβεί σε συγκεκριμένα βήματα. Αυτό δεν είναι κολοβή δικαιοσύνη, κύριε καθηγητά? Δεν είναι κολοβή δικαιοσύνη. Αυτή είναι η φύση του διοικητικού δικαίου. Ας μην ξεχνούμε ότι στη χώρα μας υπάρχει αυστηρή διάκριση των εξουσιών. Επομένως, στη βάση της αρχής της διάκρισης των εξουσιών είναι έργο της διοίκησης να παίρνει αποφάσεις, να υλοποιεί πολιτικές και να διεκπεραιώνει διοικητικές αποφάσεις. Από εκεί και πέρα, και πάλι στην αρχή στη βάση της αρχής της διάκρισης των εξουσιών, είναι έργο του δικαστηρίου να κοιτάξει, να ερευνήσει κατά πόσον η διοίκηση έχει κινηθεί ακριβώς μέσα στο γράμμα του νόμου. Και αν είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να συζητήσουμε εδώ, είναι ότι η διοίκηση κάθε φορά την οποία δρά θα πρέπει να ανεβρίσκει έναν νομικό κανόνα ο οποίος να αιτιολογεί τη δράση της. Επομένως, η διοίκηση μπορεί να αποφασίσει, μπορεί να προβεί στη... Δικαιούμεσα, συγγνώμη, εμείς όταν λέτε διοίκηση, εμείς να έχουμε κατά νου το κράτος, κύριε Παρασκευά? Αν είναι πιο εύκολο, αν είναι πιο κατανοητό... Νομίζω, εγώ, ακούστε, η δική μου η προσπάθεια σήμερα είναι να γίνει κατανοητό αυτό το σοβαρότατο θέμα που συζητάμε ως προς το σε τι αφορά τον κάθε πολίτη. Και επειδή η διοίκηση, η ασφαλώς διοίκηση ασκείται από το κράτος, από τις επαρχιακές διοικήσεις, από το τμήμα πολεοδομίας, από το τμήμα αρχείου πληθυσμού, έτσι αυτή είναι διοίκηση, αλλά επειδή είναι πιο νομίζω εύκολο να έχουμε κατά νου το κράτος εμείς, γι' αυτό έκανα αυτή την παρέμβαση. Ωραία, έχετε απόλυτο δίκιο. Η διοίκηση ουσιαστικά αφορά κάθε κρατική έκφανση, κάθε παρακλάδι του κράτους, αν αυτόν κάνει τη συζήτηση μας πιο εύκολη. Επομένως, ξεκίνησα να λέω ότι κάθε φορά που το κράτος δρά θα πρέπει να ανεβρίσκει έναν νομικό κανόνα, στον οποίο και να δικαιολογεί την απόφαση του, τη λήψη συγκεκριμένης απόφασης, αλλά και επίσης θα πρέπει να δρά στη βάση ή στο πλαίσιο αυτού του νομικού κανόνα. Επομένως, εάν δεν υπάρχει νομικός κανόνας, και είτε υπάρχει νομικός κανόνας, αλλά το κράτος ξεφύγει από αυτόν τον νομικό κανόνα, τότε είναι έργο του διοικητικού δικαστηρίου να ακυρώσει αυτήν την απόφαση. Αλλά δεν είναι έργο του διοικητικού δικαστηρίου στις πλήστες των περιπτώσεων να περάσει και στο επόμενο βήμα και να υποκαταστήσει με τη δική του απόφαση μία απόφαση της διοίκησης. Και αυτόν έχει τη λογική του, διότι πολύ συχνά το ίδιο το δικαστήριο, όσον και να θέλει να προχωρήσει στο επόμενο βήμα, μπορεί να μην έχει τις γνώσεις να πάρει αυτή την απόφαση. Θέλω να πω ένα απλό παράδειγμα, κύριε Παρασκευά. Ένας δημόσιος υπάλληλος προσφεύγει διαμαρτυρώμενος γιατί η διοίκηση δεν τον έχει προάξει σε μια θέση και έχει προάξει τον Α ή Β συνάδελφό του. Υπάρχει ακυρωτική απόφαση από το Διοικητικό Δικαστήριο που λέει ότι κύριοι της διοίκησης κακώς έχετε προαγάγει τον Σωτήρη Παρούτη και όχι τον Κώστα Παρασκευά, αλλά από εκεί και πέρα έτσι δεν έχουμε κάτι άλλο. Ως εκ τούτου όλα αυτά τα χρόνια και πρώτων διοικητικών δικαστηρίων το 2015, όταν προσέφευγε κάποιος στο δικαστήριο γενικότερα, είχαμε ακυρωτική απόφαση της προαγωγής ή του διορισμού του ομιλούντος, εντάξει, αλλά από εκεί και πέρα η διοίκηση ερχόταν και επαναδιόριζε τον ομιλούντα, με καταλάβατε, δηλαδή που ήσουν πουθενά. Και είχαμε τραγικές ιστορίες, εγώ θυμάμαι στις εφημερίδες, όπου είχαμε 17, 18, 20 τέτοιες προσφυγές από το ίδιο πρόσωπο, το δικαίωνε το δικαστήριο και η διοίκηση επαναδιόριζε εκείνον που ήθελε. Δεν θα πω τον εκλεκτό της. Με καταλάβατε. Απλώς παρενέβηκα για να είναι τόσο απλό και κατανοητό το παράδειγμα. Ωραία. Με συγχωρείτε. Είναι πολύ καλό το παράδειγμα σας, όμως τα πράγματα δυστυχώς είναι πολύ πιο σύνθετα και πολύ πιο πολύπλοκα στο πλαίσιο του διοικητικού δικαίου. Σωστό. Και πρέπει να κάνουμε αναφορά σε νομικές έννοιες, διότι μιλούμε για έναν από τα πιο στριφνά ζητήματα της νομικής συμμόρφωσης με τις ακυρωτικές αποφάσεις. Αυτόν το λέω γιατί η αποδοχή μιας προσφυγής στο Διοικητικό Δικαστήριο, η ακύρωση μιας ατομικής διοικητικής πράξης, βεβαίως φέρει στον επιτυχών διάδικων όλα αυτά τα συναισθήματα χαράς. Αλλά είναι καλό να εξηγηθεί σε αυτόν
τι ακριβώς έχει κερδίσει. Και στο Διοικητικό Δικαστήριο είναι πολύ σημαντικό να εξηγείται στον αιτητή πάνω σε ποιον ακριβώς λόγο ακυρώσεως έχει επιτύχει η προσφυγή του. Ναι. Εάν λοιπόν η προσφυγή έχει επιτύχει για έναν τυπικό λόγο, μπορεί το διοικητικό όργανο να επανεξετάσει και αφού λάβει υπόψη το τι το δικαστήριο έχει πει, να διορθώσει αυτήν την τυπική πλημέλεια και να επανέλθει στην ίδια ακριβώς απόφαση με το ίδιο περιεχόμενο, και αυτό να είναι σωστό από πλευράς διοικητικού δικαίου. Αυτό λοιπόν το οποίο σας περιγράφω είναι πολύ δύσκολο να γίνει αντιληπτό στον μέσον πολίτη, ο οποίος παίρνει το δρόμο για το δικαστήριο, δικαιώνεται και στο τέλος έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Αν όμως οι λόγοι για τους οποίους έχει δικαιωθεί ο αιτητής είναι λόγοι ουσίας, τότε πια η διοίκηση θα πρέπει να επανεξετάσει υπό το φως του ακυρωτικού αποτελέσματος και δεν μπορεί πια να πάρει την ίδια απόφαση. Δεν μπορεί ούτε να επιμένει ούτε να διστροπεί, όπως λέμε στο διοικητικό δίκαιο. Λοιπόν, εντάξει, μπήκαμε στην ουσία. Θέλω να καλωσορίσουμε με τη βοήθεια και του σκηνοθέτη μας τον κύριο Νίκο Σοηλεντάκη, πρόεδρο εφετών διοικητικών δικαστηρίων επιτιμή, διδάκτορα νομικής. Κύριε Σοηλεντάκη, καλό σας απόγευμα από τη Λευκοσία. Καλησπέρα και από την Αθήνα. Λοιπόν, καλά τα πάμε, έτσι, μας παρακολουθείτε λίγο. Λοιπόν, θέλουμε να κάνετε λίγη υπομονή, θα έρθουμε να σας δώσουμε το λόγο γιατί έχετε μακρά εμπειρία επί των διοικητικών δικαστηρίων και του δημοσίου δικαίου. Θέλω αν έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε με την Γενική Διευθύντρια της Βουλής των Αντιπροσώπων, την κυρία Ιερονημίδου. Κυρία Ιερονημίδου, καλό σας απόγευμα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ κύριε Παρούτη για την ευκαιρία που μου δίνετε. Θέλω σας παρακαλώ να μας πείτε πώς και γιατί προκύπτει αυτή η πρωτοβουλία και από την Βουλή των Αντιπροσώπων, από το Ίδρυμα Κοινοβουλευτισμού για να ακριβολογούμε, και την νομική υπηρεσία να κάνει αυτή τη δημόσια συζήτηση με τη συμμετοχή εξεχόντων νομικών ανθρώπων και από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Ναι, να σας πω ότι ναι, είναι η πρώτη επίσημη εκδήλωση που διοργανώνεται από τις συστάσεις του Ιδρύματος της Βουλής. Και είναι από κοινού διοργάνωση με την Ακαδημία Επιμόρφωσης της Νομικής Υπηρεσίας της Δημοκρατίας, τελείως ουσιαστικά υπό την αιγίδα της Προέδρου της Βουλής και του Γενικού Εισαγγελέα. Η πρωτοβουλία προέρχεται από τον βουλευτή του Δημοκρατικού Κόμματος, τον κύριο Πανίκο Λεωνίδου. Ήρθε εδώ με καθυστέρηση. Ναι, ο οποίος είναι και μέλος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Νομικών και είχε λάβει πολύ ενεργό δράση ρόλο κατά τη διάρκεια της δικαστικής μεταρρύθμισης, η οποία είχε ως αποτέλεσμα να επέλθει η 17η τροποποίηση του Συντάγματος. Είχε την πρωτοβουλία να εισηγηθεί την ενσωμάτωση στην Κυπριακή Ενωμένη Τάξη των διοικητικών διαφορών ουσίας, γιατί μέχρι τη στιγμή τα διοικητικά δικαστήρια επιλαμβάνονται μόνο ακυρωτικών διαφορών. Είχε θέσει αυτή την εισήγηση ενώπιον της εκτελεστικής εξουσίας, τότε ενώπιον της κυρίας Δράκου και της Βουλής βεβαίως, και είχε γίνει ομόφωνα αποδεκτή η εισήγηση του και ενσωματώθηκε στο κείμενο της μεταρρύθμισης. Στα τροποποιητικά νομοσχέδια. Κυρία Ιερονημίδου, παρακαλώ ολοκληρώστε. Θέλουμε να μας πείτε πότε είναι αυτή η μερίδα. Ναι, η μερίδα αυτή είναι την ερχόμενη Τετάρτη στις 3 Απριλίου στις 9.30 το πρωί στην αίθουσα των Τελετών Πανεπιστημίου Κύπρου στην Καλλιπόλεως. Όπως είπα, αποτελεί την πρώτη επίσημη εκδήλωση του Ιδρύματος και έχουν προσκληθεί πολύ σημαντικές προσωπικότητες από την Ελλάδα, όπου είχαμε μεταβεί μαζί με τον κύριο Λεωνίδου και είχαμε κάνει και συναντήσεις και είχαμε ενημερωθεί για τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσε να γίνει αυτή η ενσωμάτωση στο Κυπριακή Ενωμένη Τάξη. Θα είναι ο Γενικός Επίτροπος Επικρατείας των Τακτικών Διοικητικών Δικαστηρίων και καθηγητής στο Αριστοτέλειο, ο κύριος Ιωάννης Σιμεωνίδης. Ο κύριος Πάνος Λαζαράτος, επίσης καθηγητής διοικητικού δικαίου στο Καποδιστριακό, με τεράστια εμπειρία ως ακαδημαϊκός και δικηγόρος. Και επίσης από την Κύπρο θα είναι ο κύριος Παρασκευάς, επίτροπος. Τον έχουμε εδώ μαζί μας. Ο κύριος Εμιλιανίδης, έχουμε διαβάσει.
Ναι, αυτοί θα μας, εκτός το ότι θα συμβάλλουν με την γνώση τους, την βαθιά γνώση που έχουν για την Κυπριακή Ενωμένη Τάξη, θα αναλύσουν ακόμα μια πτυχή του διοικητικού δικαίου πολύ κρίσιμη, που είναι η συμμόρφωση ή η συμμόρφωση της διοίκησης προς τις αποφάσεις τις ακυρωτικές αποφάσεις των δικαστηρίων, των διοικητικών του διοικητικού δικαστηρίου. Κυρία Ιερονυμίδου, ναι. Θέλω να πω ότι η πτυχή που αφορά την υλοποίηση των αποφάσεων σε διοικητικές διαφορές ουσίας περιέχει άλλες πιο πολύπλοκες δικονομικές πτυχές, τις οποίες θα εξετάσουν και θα αναλύσουν κατά την ημερίδα τόσο οι Ελλαδίτες όσο και οι Κύπροι νομικοί. Κυρία Ιερονυμίδου, σας ευχαριστούμε. Εμείς σε αυτή τη συζήτηση προσπαθούμε να φέρουμε αυτό το δύσκολα νομικό, όπως ακούετε, θέμα στα μέτρα των απλών πολιτών για να είναι κατανοητό, και ο κύριος Παρασκευάς και θα συμφωνήσει. Αυτό θα το αναλάβει ο κύριος Παρασκευάς. Μα θα συμφωνήσει και ο κύριος Λεωνίδου και ο κύριος Σολοϊντάκης. Είπε ότι το δημόσιο δίκαιο αφορά τον κάθε πολίτη από την πρώτη μέρα της ζωής του με την ληξιαρχική πράξη. Έτσι. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή επιτυχία, κυρία Ιερονυμίδου. Να είστε καλά. Είπαμε ότι η Βουλή κάνει και άλλα πράγματα εκτός από του να νομοθετεί, να συζητά και να έχουμε βουλευτές στο σούτου για να αντιμάχονται. Κύριε Λεωνίδου, καλώς ορίσατε. Το 3 εξαμαρτή. Το 3. Θα προσπαθήσω να μετράω. Κύριε Παρούτη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατανόηση. Η Πέμπτη, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολη ημέρα, γιατί έχουμε μια σειρά από συνεδριάσεις, επιτροπό, σύσκεψη αρχηγό. Σήμερα είχαμε την ευκαιρία να έχουμε και τον Υπουργό Οικονομικών στην κοινοβουλευτική μας ομάδα. Γι' αυτό καθυστερήσατε. Σήμερα γι' αυτόν τον λόγο. Τι σας είπε, δικαιολόγησε τα μέτρα, είστε ικανοποιημένοι ως δίκο από τα μέτρα που εξήγηλε η κυβέρνηση? Κύριε Σολοϊντάκη, συγγνώμη, ένα λεπτό για τα καθημάς. Θέλει να βγάλει και είδηση ο κύριος Παρούτης. Θέλει να βγάλει και είδηση, κύριε Σολοϊντάκη, ο κύριος Παρούτης. Είστε ευχαριστημένοι, κύριε Λεωνίδου? Ένας πανέξυπνος δημοσιογράφος, ο οποίος τώρα θέλει να πάρει αλλού το θέμα. Όχι, απλώς πείτε μας. Είστε ευχαριστημένοι? Κάθε μέτρο που βοηθά τον κόσμο, την κοινωνία, ασφαλώς και μας ικανοποιεί. Σίγουρα ο καθένας από εμάς θα έχει απαιτήσεις για περισσότερα πράγματα, όμως ας μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε εν μέσω μιας κρίσης που οι συνέπειες είναι τεράστιες για την οικονομία και για τους πολίτες και την οικονομία. Άρα ο Υπουργός Οικονομικών καθηκόντως έχει υποχρέωση να ισορροπήσει τα πράγματα και να βρει τρόπους έτσι που σιγά σιγά να ικανοποιείται ο πολίτης και να πάρει μια ανάσα. Να μείνουμε μέχρι εδώ. Να μείνουμε, γιατί θα το συζητήσουμε και την Τρίτη. Εμείς έχουμε προγραμματίσει να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Λοιπόν, καλωσορίσατε, κύριε Λεωνίδου. Κύριε Παρασκευά, είναι ιδιαίτερη χαρά μου που μας δίνετε την ευκαιρία. Ακούστε, έχω τηλεθεατές που λένε ότι δεν το έχουν κατανοήσει ακόμη το θέμα. Θα προσπαθήσω, εγώ θα επιμείνω, γιατί, κύριε Σολοϊντάκη, να σας καλωσορίσουμε εκ νέου και να σας δώσουμε τον λόγο να πάμε να ακούσουμε λίγα περισσότερα για το δημόσιο δίκαιο και πώς επηρεάζει και τους εργαζομένους στη διοίκηση, αλλά κυρίως τους πολίτες που απαιτούν εξυπηρέτηση από τη διοίκηση. Καλησπερίζω όλους από την Αθήνα και θεωρώ μεγάλη μου τιμή που συμμετέχω στην εκλεπτή αυτή συντροφιά. Μπορώ να σας πω το εξής. Ο άνθρωπος εξ ενστίκτου θέλει το δίκιο του και το δίκιο το απονέμει η δικαιοσύνη. Όταν έχουμε μία διαφορά μεταξύ μας ως ιδιώτες, παράδειγμα για το χωράφι μας, για τα σύνορα, πάμε στο δικαστήριο. Όταν έχουμε κάποιο έγκλημα, πηγαίνουμε στα ποινικά δικαστήρια. Όταν όμως έχουμε μία διαφορά με τη διοίκηση, η οποία διοίκηση εκδίδει πράξεις, οι οποίες μπορεί να είναι είτε έγγραφες, μπορεί να είναι όμως και υλικές πράξεις. Τι θα βρούμε? Πρέπει να πάμε και αυτό στο δικαστήριο, διότι η διοίκηση πρέπει να δρά σύμφωνα με τον νόμο. Ο Πίνδαρος έχει πει χαρακτηριστικά για τον νόμο ότι πάντων βασιλεύς. Είναι βασιλεύς όλων ο νόμος. Υπάρχουν λοιπόν στο επιρωτικό δίκαιο ξεχωριστά δικαστήρια που απασχολούνται μόνο για τις διαφορές που έχει ο πολίτης, που όπως πολύ σωστά είχατε πει προηγουμένως, αν θυμάμαι ο κύριος Παρασκευάς, αν κατάλαβα καλά, από τότε που θα γεννηθεί ο άνθρωπος έχει σχέση με τη διοίκηση. Το δίκαιο χαρακτηριστικά, έλεγε ένας καθηγητής, ο Πανταζόπουλος του Ιστορίας του Δικαίου στη Θεσσαλονίκη,
το δίκαιο σε ακολουθεί από την ώρα που είσαι στην κοιλιά της μητέρας σου μέχρι και πέραν του τάφου. Είναι κληρονομικές υποθέσεις. Σωστό. Έτσι λοιπόν. Αλλά υπάρχουν ορισμένες διαφορές, οι οποίες, όπως πολύ σωστά είπε ο προλαλής σας, νομίζω ο κύριος Παρασκευάς, αν δεν κάνω λάθος, για τις ακυρωτικές διαφορές. Τις χωρίζουμε τις διαφορές και έχουμε τα αντίστοιχα ένδικα βοηθήματα. Έχουμε την αίτηση ακυρώσεως, έχουμε προσφυγή, έχουμε και την αγωγή. Χαρακτηριστικά, εγώ χρησιμοποιώ την εξής παρομοίωση. Με την αίτηση ακυρώσεως δεν πετυχαίνεις τίποτε άλλο παρά να ξεριζώσεις το δέντρο. Αυτό που λέγεται διοικητική πράξη παράνομη. Με την προσφυγή προχωρείς ακόμα ένα βήμα πιο πέρα. Ρυθμίζεις το έδαφος σύμφωνα με τον νόμο και σύμφωνα με αυτό που ζητάει ο προσφεύγων στη δικαιοσύνη. Και με την αγωγή δεν κάνεις τίποτα άλλο. Παρακόβεις τα κλαριά του δέντρου. Είναι οι συνέπειες της παράνομης πράξης της διοικήσεως. Το προσπαθώ δηλαδή για να γίνουμε αντιληπτός στο μέσο άνθρωπο. Έτσι. Τώρα έχουμε και ένα χαρακτηριστικό όμως στα διοικητικά δικαστήρια με τα άλλα. Στα άλλα δικαστήρια η αποστολή τους είναι αμφίδρομη. Δηλαδή δίνει δικαστική προστασία και στον ενάγοντα και στον εναγόμενο. Ενώ στα διοικητικά είναι μονόδρομος. Τι είναι? Προσφεύγει πάντα ο διοικούμενος εναντίον της διοικήσεως. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Σωλεντάκη, θα διαβάσω ένα μήνυμα από έναν τηλεθεατή για να έχουμε, γιατί νομίζω ότι με ενημερώνει και η παραγωγή, να ξαναπούμε το θέμα. Δεν είναι δύσκολο το θέμα. Το δημόσιο δίκαιο μας αφορά όλους και συζητάμε ακριβώς αυτή τη σχέση διοίκησης και διοικούμενου. Λέει ο κύριος Μάριος Χριστοφίδης, το Διοικητικό Δικαστήριο από τις ιδρύσεώς του το 2015, ο κύριος Σωηλεντάκης υπέμνησε ότι το υπηρετικό δίκαιο που ισχύει και στην Ελλάδα είχε προγενέστερα τη δυνατότητα των διοικητικών δικαστηρίων. Στην Κύπρο έχει εισαχθεί ο θεσμός από το 2015. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Ναι. Διότι το διοικητικό δίκαιο έχει εισαχθεί στην Κύπρο με τη γέννηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Απλώς δεν έχουμε εξειδικευμένα δικαστήρια, κύριε. Από την 1η Πρώτου του 2016 λειτουργεί στην Κύπρο εξειδικευμένο διοικητικό δικαστήριο. Ναι, εντάξει. Συνεχίζω το κείμενο του κυρίου Χριστοφίδη. Έχει από την ίδρυσή του, λέει, το 2015, έχει εκδώσει αποφάσεις πέραν των 4.700 υποθέσεων. Δυστυχώς όμως αριθμός αυτών δεν έχει εφαρμοστεί. Θέλω να μας το εξηγήσετε τι σημαίνει δεν έχει εφαρμοστεί. Όπως σε προσφυγή χείρων ανδρών, των οποίων η σύζυγος απεβίωσε πριν την 1η Πρώτου 2018, αν και το δικαστήριο αποφάσισε υπέρ των εναγόντων, το κράτος δεν έχει εφαρμόσει την απόφαση. Εγώ την ξέρω την ιστορία αυτή. Οπότε ποια η χρησιμότητα του όταν ακόμα και το ίδιο το κράτος, η καλύτερη ερώτηση νομίζω, δεν εφαρμόζει τις αποφάσεις του. Τα ίδια και για την μη εφαρμογή της απόφασης εναντίον ΡΙΚ για αποζημίωση στη δημοσιογράφο Ευδοκία Λοΐζου, της τάξης των 900 και πλέον χιλιάδων ευρώ. Ιστερόγραφο, πολύ παράξενη η απόφαση του Διοικητικού Δικαστηρίου ότι η ΣΥΤΑ είναι η δικιά μας, ο δικός μας ΟΤΕ, κύριε Σωηλεντάκη. Μάλιστα. Έτσι, ως οργανισμός τηλεπικοινωνιών, μιλάμε για μια απόφαση που εξεδόθη τις προηγούμενες 2 μέρες, δεν μπορεί να λάβει μέρος στην προμήθεια έξυπνων μετρητών για την αρχή ηλεκτρισμού. Το θέμα της δικιάς μας ΔΕΗ, για να σας μπάσω στο θέμα. Στην Αγγλία η εταιρεία τηλεπικοινωνιών British Telecoms θα προμηθεύσει τα επόμενα 10 χρόνια 28 εκατομμύρια έξυπνους μετρητές για αέριο και ηλεκτρισμό. Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση από τον κύριο Μάριο Χριστοφίδη. Κύριε Λεωνίδου, να σας δώσουμε τον λόγο και εσάς. Έχει αρθεί η τιμωρία για την καθυστερημένη έλευση. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πρέπει να εξηγήσουμε ακριβώς το θέμα. Δεν είναι δύσκολο, αλλά δεν είναι και τόσο πολύ χρηστό. Συνεπώς, ας μου επιτραπεί να πω 2 λόγια. Καταρχάς, όπως έχει πει και η κυρία Ιερονημίδου, μέσα στο πλαίσιο της δικαστικής μεταρρύθμισης είχαμε προτείνει και είχα προτείνει προσωπικά την επέκταση της αρμοδιότητας των διοικητικών δικαστηρίων, του Διοικητικού Δικαστηρίου
και στον έλεγχο στις διοικητικές πράξεις ουσίας πλέον. Δηλαδή, πέραν από τον ακυρωτικό, τον έλεγχο της νομιμότητας της πράξης που εκδίδει κάθε διοικητικό όργανο, δηλαδή είτε η ΣΥΤΑ, είτε η Αρχή Ηλεκτρισμού, είτε οι μη κρατικοί γενικά οργανισμοί, τα συμβούλια τους, είτε τα Υπουργεία, είτε η ΕΔΗ, είτε για να πούμε όλο το πλέγμα των οργανισμών που επηρεάζονται μέσα από αυτή την νομοθεσία. Διότι δεν είναι μόνο, είναι και οι μη δημόσιοι οργανισμοί, οι μη κρατικοί οργανισμοί και η τοπική αυτοδιοίκηση. Και οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, οι δήμοι, οι κοινότητες, όλα τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, τα οποία εκδίδουν διοικητικές πράξεις. Αυτές οι πράξεις μέχρι σήμερα ελέγχονται κατά κύριο λόγο στο πλαίσιο του ακυρωτικού ελέγχου. Δηλαδή ελέγχεται η νομιμότητα της πράξης. Και με την πρόταση τη δική μου και πρόταση του Δημοκρατικού Κόμματος που υιοθέτησαν όλοι οι συναδέλφοι και η εκτελεστική και η νομική υπηρεσία, εισηγούμαστε και με νόμο πλέον θα πρέπει να υπάρξει επέκταση αυτής της αρμοδιότητας και στην ουσία πλέον κάποιων υποθέσεων. Και τώρα, πώς το έχουν πει οι καθηγητές, ο κύριος Σωριαντάκης και ο κύριος, διοικητικών διαφορών ουσίας. Ακριβώς. Διοικητικές διαφορές ουσίας είναι και ο τίτλος του θέματος που θα συζητήσουμε. Παράλληλα όμως, ένα τεράστιο θέμα που μένει σε εκκρεμότητα. Μπορείτε χρόνια, να μας πείτε ένα παράδειγμα, κύριε Λεωνίδου, μια διοικητική διαφορά ουσίας? Ας πούμε, αποφασίζει το Ιατροσυμβούλιο των Κοινωνικών Ασφαλίσεων συμβουλευτικά, ουσιαστικά, λέει στις κοινωνικές ασφαλίσεις δεν δικαιούται ο Α κοινωνική ασφάλιση, διότι το Ιατροσυμβούλιο δεν το. Όχι, πρόωρη σύνταξη δεν δικαιούται. Ή πρόωρη σύνταξη ή σύνταξη ανικανότητας, κάποια συντάξεις. Εδώ η σκέψη δική μας είναι, θα πρέπει μάλλον το δικαστήριο, πέραν του να ελέγξει κατά πόσον ετηρήθηκαν οι τυπικές διαδικασίες έκδοσης της πράξης, δηλαδή η νομιμότητα της πράξης, θα πρέπει να ελέγχεται κατά πόσο πράγματι μπαίνοντας στην ουσία και βλέποντας τα ιατροσυμβούλια, τις ιατρικές γνωματεύσεις, να αποφασίζει σε κάποιο βαθμό και το δικαστήριο αν δικαιούται ή όχι. Βεβαίως θα μου πείτε πώς θα γίνεται αυτό. Αυτό είναι άλλο θέμα και είναι αυτό που θα συζητήσουμε κατά την ημερίδα, για να δούμε πώς εφαρμόζεται στην Ελλάδα, γιατί όπως έχει λεχθεί και προηγουμένως, το υπηρετικό σύνταγμα είναι αυτό που ακολουθούμε κατά βάση και εδώ ως έννομη τάξη της Κυπριακής Δημοκρατίας, στηρίζεται σε το δίκαιο μας, το διοικητικό, στηρίζεται στο υπηρετικό, στηρίζεται στις αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας και σε γνωματεύσεις και απόψεις εγκρίτων νομικών καθηγητών των νομικών σχολών των πανεπιστημίων της Ελλάδας. Άρα το ένα μέρος είναι οι διοικητικές διαφορές ουσίας, πώς εντάσσονται στην έννομη τάξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και φεύγουμε από το κομμάτι που ήταν μόνο ακυρωτικές αποφάσεις. Νομίζω αυτό είναι κατανοητό. Ωραία. Το δεύτερο σκέλος είναι αυτό που έχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία και ο αγαπητός φίλος Κώστας, ο οποίος έχει συγγράψει και ένα εξαιρετικό σύγγραμμα, νομίζω διδάσκεται και στο Πανεπιστήμιο, και αφορά τη μη συμμόρφωση ή τη συμμόρφωση, αν θέλετε, της διοίκησης όλων αυτών των διοικητικών οργάνων με αποφάσεις των διοικητικών δικαστηρίων. Ένα διοικητικό δικαστήριο αποφασίζει, φερειπίν, να δοθεί, να ακυρώσει την απόφαση του Δήμου Χ για την έκδοση μιας πολεοδομικής άδειας. Και ο Δήμος καθυστερεί, δεν αποφασίζει ή μπορεί να παίρνει την ίδια απόφαση χωρίς να αιτιολογεί γιατί παίρνει την ίδια απόφαση και να γίνεται ένας μήλος, μια διαδικασία επαναλήψεων, συνεχών επαναλήψεων, με αποτέλεσμα ο διοικούμενος να ταλαιπωρείται, να μπαίνει σε έξοδα και να μην βρίσκει το δίκαιο. Και εγώ, όπως έχω χαρακτηρίσει, κύριε Παρούτη, το διοικητικό δίκαιο είναι το δίκαιο του αδικημένου πολίτη. Είναι το δίκαιο το οποίο προασπίζεται τις αξίες, το κύρος, αν θέλετε, και την προσωπικότητα του κάθε πολίτη ξεχωριστά. Γι' αυτό αποδίδω τεράστια σημασία και πιστεύω ότι πολύ σωστά γίνεται αυτός ο διάλογος, αυτή η συζήτηση και είναι προς πίστην όλων των θεσμών και του Γενικού Εισαγγελέα που έχει αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης και θα έλεγα ακόμα και του Συνταγματικού Δικαστηρίου, όπου
από την ίδια την παρέμβαση που θα έχει ο ίδιος ο πρόεδρος του Συνταγματικού χαιρετίζοντας αυτή την ημερίδα, νομίζω αυτό λέει πολλά. Εντάξει, εγώ έχω δύο ερωτήσεις, κύριε Λεωνίδη, συγγνώμη που σας διακόπτω, σημαντικές από τηλεθεατές. Η κυρία Χριστίνα λέει, κύριε Μπαρούτη, εμπίπτει στο διοικητικό δίκαιο, και θα ήθελα και την άποψη του κυρίου Σοηλεντάκη επ' αυτού. Το κράτος να απαντά στον πολίτη, όχι να αποστέλνουμε μία επιστολή ή ένα email και να είναι φωνή βοόντος εν διορίμο. Μας έχουν γραμμένους στα παλαιότερα των υποδημάτων μας. Αυτό είναι συμπεριφορά της διοίκησης απέναντι στο διοικούμενο, όπως εκεί στο πάνελ τα λέτε πολύ ωραία? Καλή ερώτηση αυτή της κυρίας Χριστίνας. Και μία δεύτερη ερώτηση από τον κύριο Χρήστο. Λέει, και πώς θα περάσουμε, τι εξουσίες θα έχει το δικαστήριο έτσι ώστε να μπει στα θέματα ουσίας και να μην υπάρχει σύγκρουση εξουσιών με βάση το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας? Δύο καλές ερωτήσεις από τηλεθεατές. Κύριε Σοηλεντάκη, να σας ακούσουμε και θα έρθω και στον κύριο Παρασκευά στη συνέχεια, είναι εδώ μαζί μας στο στούντιο. Παρακαλώ. Κοιτάξτε, σε μια ιδεατή κοινωνία θα έπρεπε ο καθένας να έρχεται στη θέση του άλλου. Ο δημόσιος υπάλληλος θα πρέπει να συμπεριφέρεται πώς θα ήταν αν ήταν στη θέση του διοικούμενου. Αυτά όμως είναι ιδεατή κοινωνία. Ναι. Είναι όπως αυτό που έχει πει ο Σολομός, κύριε Σοηλεντάκη, όμορφος κόσμος, αλλά δεν ισχύει. Δεν ισχύει δυστυχώς. Διότι, συγγνώμη, ο δημόσιος υπάλληλος πολλές φορές έχει και την αίσθηση ότι ασκεί εξουσία έναντι του διοικούμενου. Ακριβώς. Υπάρχουν πολλά ανέκδοτα και γεγονότα που μπορούμε να θυμηθούμε. Λοιπόν, το θέμα της πράξεως είναι πώς θα εφαρμοστεί η δικαστική απόφαση. Αυτό είναι. Ναι. Εδώ είναι δύσκολο. Εάν δεν έχεις μια χρηματική αξίωση, δικαιώνεσαι δηλαδή χρηματικά από το δικαστήριο το διοικητικό, μπορείς να ασκήσεις αναγκαστική εκτέλεση κατά της περιουσίας του δημοσίου. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν μπορείς. Πώς να υποκαταστήσεις τη διοίκηση να εκδώσει παράδειγμα την άδεια οικοδομής, ναι, όταν αρνείται? Εκεί είναι το θέμα. Στην Ελλάδα έχουμε μία νομοθεσία σχετικά πρόσφατη που κάνεις μία αίτηση στο δικαστήριο, αίτηση συμμορφώσεως λέει, και το δικαστήριο το οποίο εξέδωσε την απόφαση απευθύνεται στη διοίκηση, τη τάση προθεσμία να εξηγήσει γιατί καθυστερεί να συμμορφωθεί με την απόφαση, του τάση προθεσμία, και εάν δεν την τηρήσει έχουμε και ένα δυστυχώς συμβολικό ποσό ποινής εις βάρος της διοικήσεως. Υπάρχει βέβαια, κακά τα ψέματα, από τότε που είμαστε μέλη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, ανώτατο δικαστήριο κάθε χώρας δεν είναι ούτε το Συνταγματικό της Κύπρου, ούτε ο Άριος Πάγος ή το Συμβούλιο Επικρατείας το δικό μας, αλλά είναι το δικαστήριο της ΕΣΔΑ. Της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να είναι κατανοητό. Ακριβώς. Όλοι εφόσον εξαντλήσουν την εσωτερική διαδικασία, τη δικαστική, απευθύνονται και πάλι όμως εκεί συμβολικά ένα χρηματικό ποσό σου δίνουν. Ναι. Δεν δικαιώνεσαι Λοιπόν, πλήρως. κύριε Σοηλεντάκη, σε αυτό που ρώτησε η τηλεθεάτρια ως προς την υποχρέωση ανταπόκρισης της διοίκησης του κράτους απέναντι στον πολίτη. Υποχρεούται. Ναι, αλλά το λέμε, ακούστε, το λέει και το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας, αν δεν κάνω λάθος είναι το άρθρο 29 που λέει εντός 30 ημερών, αλλά εάν ρωτήσουμε τώρα τους τηλεθεατές, αν βγάλουμε 10 τηλεθεατές, οι 9 θα μας πούν ότι ποτέ δεν τηρήθηκε αυτό το χρονοδιάγραμμα, και ποιος τους υποχρεώνει τέλος πάντων ή ποιος τους επιπλήττει? Μπορεί να κάνει, θεωρητικά είναι τώρα αυτό, μια αγωγή αποζημιώσεως θα μπορεί να κάνει. Γιατί να πράξει, ήταν οφειλόμενη η ενέργεια της διοικήσεως να απαντήσει. Συμφωνώ. Λοιπόν, κύριε Παρασκευά, δύο τηλεθεατές γρήγορα και ερχόμαστε κοντά σας. Ο κύριος Ανδρέας από τη Λάρνακα, ο κύριος Χαράλαμπος από τη Λεμεσό. Κύριε Ανδρέα, καλό σας απόγευμα. Καλό σας απόγευμα. Το πρόγραμμα σας έχει να κάνει και με την καθυστέρηση της απονομής δικαιοσύνης.
όχι ακριβώς, σε κάποιο βαθμό. Θα θέσω έναν, διότι κάποιες νομοθεσίες που κάνουν οι βουλευτές έρχονται και κάνουν και πολίτες δύο ταχυτήτων. Και να εξηγήσω σε κάτι συγκεκριμένο. Πείτε. Η νομοθεσία με τα ενοικιαστήρια. Υπάρχουν υποστατικά που είναι στο ενοικιαστήριο και άλλα που δεν είναι στο ενοικιαστήριο. Εντάξει, λοιπόν, κύριε Ανδρέα, τεράστιο θέμα, όμως δεν αφορά την παρούσα συζήτηση. Επειδή έχει και βουλευτή, ναι. αν μπορεί να πει και το ξέρει ο κύριος Λεωνίδου αυτό το θέμα. Το ξέρουν, αλλά δεν κάνουν τίποτε. Ασφαλώς. Και είναι νομίζω για ψηφοφορικούς λόγους που δεν το κάνουν. Φοβούνται να πάρουν τα σωστά μέτρα. Διότι για τον έναν έτσι, για τον άλλον άλλος πώς. Λοιπόν, θα το θίξω κύριε Ανδρέα. Θα το εξηγήσω και στη συνέχεια. Ένα λεπτό κύριε Λεωνίδου. Ο κύριος Χαράλαμπος από τη Λεμεσό. Κύριε Χαράλαμπε. Ναι κύριε Μαρότη. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι, χαίρομαι τους καλεσμένους σας. Εγώ προσέφηκα στο αγώνα δικαστήριο. Ναι. Πριν 10 χρόνια που απεκόπηκε η σύνταξη αναγκαιότητα. Για ένα παράδειγμα που δεν είναι ο κύριος Λεωνίδου προηγουμένως. Ναι. Για 10 χρόνια πήγαινα δικαστήριο. Πριν ένα χρόνο αποφάσισε το διοικητικό δικαστήριο ότι παράνομα παράδειγμα με δόλο. Σου απεκόπινε η σύνταξη. Μάλιστα. Πριν ένα χρόνο. Και έρχεται η κυβέρνηση, πληρώνει τον δικηγόρο και εμένα με φωνή να βρούα. Συγγνώμη, πλήρωσε τον δικηγόρο, πλήρωσε τα έξοδα όπως αποφάσισε το δικαστήριο, αλλά τον κύριο Χαράλαμπο τι του έκανε? Ο κύριος Χαράλαμπος περιμένει. Λοιπόν, η καλύτερη ερώτηση αυτή, ασφαλώς επί του θέματος, για να την καταλάβουν και οι υπόλοιποι τηλεθεατές για το τι συζητάμε. Αυτό συζητάμε. Η κυβέρνηση εφαρμόζει ο δικαστήριο. Μόνο για τους απλούς πολίτες είναι η αποφάση. Σωστό. Είναι με 2 μέτρα και 2 σταθμά που συμμορφώνεται. Ναι. Πολύ καλή ερώτηση κύριε Χαράλαμπε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Παρασκευά, ο λόγος σε εσάς. Νομίζω ότι αυτή η ερώτηση του κυρίου Χαράλαμπου έχει θέσει και το πλαίσιο συζήτησης. Παρακαλώ. Άρα οι προηγούμενες ερωτήσεις όσον αφορά το δικαίωμα απάντησης για το άρθρο 20... Όχι, θέλουμε να μας τα πείτε κύριε Παρασκευά. Ωραία. Θέλουμε, όλα. Υπάρχουν 3 ερωτήσεις όπως τις αντιλαμβάνομαι. Πολύ η πρώτη καλά. είναι το δικαίωμα που έχει ο κάθε διοικούμενος εφόσον υποβάλει αίτημα ή παράπονον στις αρχές του κράτους, δικαιούται να έχει εντός της προθεσμίας των 30 ημερών αιτιολογημένη απάντηση από το κράτος, και αυτόν το λέει το άρθρο 29 του Συντάγματος. Επομένως, είναι μια συνταγματική υποχρέωση η οποία επιβάλλεται στα όργανα του κράτους. Βεβαίως, είναι άλλο ζήτημα αν αυτόν τηρείται ή όχι. Πάντως, κάθε μία φορά που αυτόν το πράγμα δεν τηρείται και αυτόν το δικαίωμα παραβιάζεται, μιλούμε και για μία παραβίαση του Συντάγματος, του συνταγματικού κειμένου. Συγγνώμη κύριε καθηγητά, επιτρέψτε μου να ρωτήσω το πιο απλό. Και αφού δεν το κάνει η διοίκηση, κύριε Παρασκευά, αυτό το πράγμα, αφού στις πλήστες περιπτώσεις τον έχει γραμμένο στα παλαιότερα των υποδημάτων του, των διοικούμενων, τον πολίτη, τι κάνει, πέραν από το να το λέει το Σύνταγμα, τι μπορεί να κάνει ο πολίτης που δεν του απαντάει η πολεοδομία, μείναμε στην πολεοδομία, δεν του απαντάει η υπηρεσία επιδότησης ασθενών, ο Δήμος, η ΣΥΤΑ κλπ. Είναι ένα πελώριο ζήτημα αυτό που αγγίζεται αυτή τη στιγμή. Αυτό να αγγίξουμε όμως. Διότι είναι το ευρύτερο ζήτημα σεβασμού του συνταγματικού κειμένου. Και αυτό είναι μόνο μία παρονυχίδα στην κουλτούρα που έχει εκτραφεί από αυτόν το κράτος μη σεβασμού του συνταγματικού κειμένου από πολύ νωρίς, για λόγους που μπορούμε να αναπτύξουμε, αλλά χρειάζεται χρόνος. Επομένως, εγώ θα έλεγα ότι εμπίπτει μέσα σε αυτήν την κουλτούρα υποβάθμισης του συντάγματος, των συνταγματικών διατάξεων και όχι του σεβασμού του συνταγματικού κειμένου. Η δεύτερη ερώτηση είχε να κάνει με τις διαφορές ουσίας, οι οποίες ασφαλώς και προσφέρουν πληρέστερη προστασία στο διοικούμενο. Και αντιλαμβάνομαι αυτός είναι και ο σκοπός των προτάσεων, των μέτρων που προωθεί ο κύριος Λεωνίδου. Δηλαδή, από τη μία πλευρά να έχουμε περισσότερες κατηγορίες διαφορών ουσίας, όπου εκεί μπορεί να δίνεται πληρέστερη προστασία στο διοικούμενο, και από την άλλη, μέσω των μέτρων που θα ληφθούν,
να γίνει πιο αποτελεσματικό το ζήτημα της συμμόρφωσης της διοίκησης με τις αποφάσεις των διοικητικών δικαστηρίων. Τώρα, θέλω απλά και μόνο, διότι δεν μας επιτρέπει ο χρόνος, να πω ότι δεν μπορούν όμως όλες οι διοικητικές διαφορές να καταλήξουν να είναι διαφορές ουσίας. Άρα, διότι τον πρώτον λόγο θα έχει πάντοτε η διοίκηση στο να παίρνει αποφάσεις, να υλοποιεί, όπως έχουμε πει, πολιτικές. Τώρα, το τρίτο ερώτημα είχε να κάνει με την καθυστέρηση στην συμμόρφωση με τη συγκεκριμένη απόφαση που είχε εκδοθεί υπέρ του κυρίου Χαράλαμπου. Ναι. Αν δεν συμμορφωθεί στον αιώνα των αιώνων η διοίκηση, ποιος θα την πάρει από αυτή να της πει πρέπει να συμμορφωθεί, κύριε Παρασκευά? Εδώ ακριβώς είναι ο πυρήνας του όλου ζητήματος και αντιλαμβάνομαι με το νομοσχέδιο ή τέλος πάντων με τα μέτρα που προωθούνται θα μπορούν. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό πρέπει να το πούμε. Και μάλιστα για 60 τόσα χρόνια από τη ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας μέχρι σήμερα δεν υπάρχει ένας μηχανισμός μέσω του οποίου να ελέγχεται η διοίκηση κατά πόσον έχει συμμορφωθεί ή όχι με συγκεκριμένη ακυρωτική απόφαση. Εδώ ακριβώς είναι το ζήτημα. Τώρα, με τα προωθούμενα μέτρα θα μπορούν να ασκηθούν διάφοροι μοχλοί πίεσης προς τη διοίκηση, ούτως ώστε εάν ένας διοικούμενος βλέπει ότι η διοίκηση είτε παραμελεί είτε διστροπεί στο να συμμορφωθεί με μία απόφαση, να ασκείται πίεση ούτως ώστε να έχουμε άμεση συμμόρφωση. Τώρα, για να τα λέμε όμως όλα, το ζήτημα της συμμόρφωσης ενίοτε είναι ένα πολύπλοκο ζήτημα και θα χρειαστεί από το κράτος μας να συμμετάσχουν ή να λάβουν μέρος διάφοροι οργανισμοί, διάφορα υπουργεία και μπορείτε να αντιληφθείτε, δεν ξέρω ακριβώς τι αφορούσε η συγκεκριμένη υπόθεση, αλλά μπορείτε να αντιληφθείτε με βάση... Είπε ο κύριος Χαράλαμπος γιατί του απεκόπη σύνταξη. Ναι, δεν ξέρω εννοώ πού κολλά το πράγμα. Διότι όταν ζητήσουμε στο κράτος μας να έρθουν μαζί διάφοροι οργανισμοί για να πάρουν μια λύση, εκεί αντιλαμβάνεστε ότι τα πράγματα δημιουργείται ένα μεγάλο πρόβλημα. Επομένως, είναι τεράστιο το ζήτημα, αλλά αυτές οι δύο κινήσεις οι οποίες γίνονται είναι στα σκαριά και για τις οποίες θα συζητήσουμε στην ημερίδα την ερχόμενη Τετάρτη, είναι δύο πράγματι πολύ σοβαρές κινήσεις προς τη σωστή κατεύθυνση. Μακάρι. Ρωτάει μια νεαρή, εξ όσων αντιλαμβάνομαι, τηλεθεάτρια, είναι φοιτήτρια νομικής, κύριε Παρασκευά, Μαρία λέει, και το ερώτημα εξ αφορμής αυτών που έχει πει ο εξ-Ελλάδος κύριος Σοηλεντάκης λέει, σε σχέση με την μη συμμόρφωση της διοίκησης. Η απορία η δική μου είναι πώς και πότε μπορεί να επιβληθεί στην διοίκηση, διότι όπως ανέφερε ο συνομιλητής σας λέει, σε μια αστική διαφορά τα δύο μέρη αποφασίζει το δικαστήριο και έχει υποχρέωση συμμόρφωσης το ένα μέρος έναντι του υπολείπου. Στην προκειμένη η διοίκηση, η εξουσία λέω εγώ αγαπητή Μαρία, επειδή είναι ιερία η Ελλάδα, δεν την αγγίζει κανένας. Κοιτάξτε, το δεν την αγγίζει κανένας είναι η μισή αλήθεια. Γιατί ο αιτητής μπορεί να προσφύγει ξανά στο διοικητικό δικαστήριο. Και είναι εκεί που ξεκινά να δημιουργείται όλο αυτό το ζήτημα γνωστό. Κύριε Παρασκευά, έχετε ανατρέξει σε αποφάσεις τέτοιες ακυρωτικές. Εγώ ξέχασα το όνομα ενός συμπολίτη μας, ο οποίος μάλλον δεν θα είναι εν ζωή σήμερα, ο οποίος προσέφυγε δεκάδες φορές. 70-80 φορές. 80 φορές σημάται ο κύριος Λεωνίδου. 80 φορές. Ναι. Μην αναφέρομαι το όνομα. Ναι. Ωραία. Απλά επειδή υπάρχουν διαφορές στο κυπριακό σύστημα με βάση και με το ελληνικό σύστημα, ο κύριος Σοηλεντάκης έχει αναφερθεί σε διάφορα ένδικα βοηθήματα και ένδικα μέσα, τα οποία δεν ισχύουν στην Κύπρο. Στην Κύπρο ισχύει η προσφυγή του άρθρου 146, η οποία είναι αντίστοιχη με την αίτηση ακυρώσεως που υπάρχει στην Ελλάδα. Και όσον αφορά το ζήτημα των αποζημιώσεων, οι πολίτες μπορούν να προσφύγουν με αγωγή στο επαρχιακό δικαστήριο, εφόσον όμως έχουν στα χέρια τους ακυρωτική απόφαση. Αυτή είναι η υφιστάμενη κατάσταση στην Κυπριακή Ενωμένη Τάξη αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, να πω κάτι. Ένα λεπτό κύριε Λεωνίδη. Για να απαντήσω στα τέσσερα. Θα σας δώσω τον λόγο. Απλώς επειδή έχουμε τον κύριο Σοηλεντάκη εξ αποστάσεως, θα του διαβάσω ένα μήνυμα. Απολαμβάνει τη συζήτηση. Θα διαβάσω ένα μήνυμα που έστειλε ένας προερχόμενος από τον πολιτικό χώρο του κυρίου Λεωνίδου,
Ο κύριος Πολύβιος Κόλογος, ένα μήνυμα, κύριε Σοηλεντάκη, θα το διαβάσω αυτολεξί. Λέει: σπουδαίος ο κύριος Σοηλεντάκης. Επιβεβαιώνεται αυτό που συχνά λέγεται, ότι αυτοί που μπορούν να εξηγήσουν με απλό και απολύτως κατανοητό τρόπο εξειδικευμένα ή περίπλοκα νομικά ζητήματα είναι αυτοί που τα γνωρίζουν άριστα και σε όλη τους την έκταση και τις λεπτομέρειες. Παρακαλώ τα σχόλια σας επί των όσων έχουν λεχθεί, κύριε Σοηλεντάκη. Δεν ακούγεται. Παρακαλώ. Παρακαλώ, έχουμε κλειστό μικρόφωνο. Παραγωγή. Επαναλάβατε. Αγαπητοί φίλοι, καμιά δικαστική απόφαση δεν θα εφαρμοζόταν αν δεν υπήρχε η αναγκαστική εκτέλεση. Ο συγχωρεμένος ο καθηγητής ο Ράμος, αν τον είχατε ακουστά ποτέ, έλεγε ανάθεμάτο το σουβλί. Και του λέγαμε, τι εννοείς δάσκαλε το σουβλί? Λέει, ρωτήσανε κάποτε την Καμήλα και τον Γάιδαρο ποιος είναι ο καλύτερος δρόμος. Και η Καμήλα λέει το ίσωμα. Ο Γάιδαρος λέει, ανάθεμάτο το σουβλί. Αν δεν ήταν το σουβλί θα προτιμούσα το καθισό. Αυτό το σουβλί, λέει, είναι η αναγκαστική εκτέλεση. Με αυτή την παροιμία έμπαινε στο κεφάλαιο περί αναγκαστικής εκτελέσεως. Λοιπόν, και με τις ιδιωτικές διαφορές υπάρχει ολοκληρωμένο σύστημα αναγκαστικής εκτελέσεως. Το θέμα είναι, και δίνω μεγάλη βαρύτητα σε αυτό και περιμένω με αγωνία τι θα πούνε οι εκλεκτοί συνομιλητές την Τετάρτη, το θέμα της συμμορφώσεως. Δεν είναι τυχαίο ότι ο αείμνηστος Βεγλερής, το πρώτο βιβλίο που είχε γράψει μόλις έγινε το Συμβούλιο Επικρατείας, το 1934, έβγαλε η συμμόρφωση της διοικήσεως. Αυτό ήταν το βιβλίο που έβγαλε. Είναι μεγάλη βαρύτητα και να δούμε τι είναι. Είναι πράγματι, είναι χολή η απονομή της δικαιοσύνης στο θέμα της αναγκαστικής εκτελέσεως. Διότι τι να το κάνω όταν συμβολικά παίρνω ένα χρηματικό ποσό και το παίρνω ή να κάνω ή έστω να κάνω αγωγή για προσβολή της προσωπικότητας. Ναι. Είναι και αυτό μέσα στα ένδικα βοηθήματα. Αλλά παίρνω αφορμή από αυτό που είπε ο κύριος Παρασκευάς, ότι στην Κύπρο υπάρχει το ένδικο βοήθημα της προσφυγής, το οποίο είναι άριστο. Και εδώ εμείς από την Ελλάδα πάρα πολλοί είμαστε οι οποίοι εισηγούμαστε αυτό το ενδικό βοήθημα να το εφαρμόσετε. Δηλαδή πρέπει να κάνουμε τη ζωή εύκολη των διοικουμένων. Όχι περίπλοκα. Τι είναι αίτηση ακυρώσεως, είναι αίτηση, πρέπει να κάνω αγωγή, πρέπει να κάνω προσφυγή, τι είναι αυτό? Εγώ θα τα πω όλα με ένα δικόγραφο, θα ζητήσω και ανάλογα με τον νόμο και το αίτημά μου ο δικαστής θα αποφασίσει. Λοιπόν, κύριε Σοηλεντάκη, η συνέχεια θα είναι στην Κύπρο στην ημερίδα που οργανώνεται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Θεός, χαιρετώ τους πάντες, τους έχω γνωρίσει και εκ του πλησίαν, τον κύριο Λεωνίδου, την κύριο Ιερονιμίδου και άλλους. Τώρα γνώρισα και τον κύριο Παρασκευά. Να είστε καλά. Καλή εντάμωση. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ήταν ο κύριος Νίκος Σοηλεντάκης, είναι πρόεδρος εφετών διοικητικών δικαστηρίων. Επιτιμή θα συμμετάσχει σε αυτή την ημερίδα που οργανώνεται την ερχόμενη Τετάρτη από την Νομική Υπηρεσία και την Βουλή, έτσι ώστε να δούμε αν υπάρχει έδαφος να προχωρήσει η απονομή της δικαιοσύνης, διότι αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Αυτός είναι ο στόχος. Μένουν στο στούντιο μαζί μας ο κύριος Πανίκος Λεωνίδου, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΔΙΚΟ και εκ των προτεργατών αυτής της ημερίδας, και ο κύριος Κώστας Παρασκευά είναι πρόεδρος του Τμήματος Νομικής, τιμά την Κύπρο, όχι μόνο εντός και εκτός, για να είμαστε δίκαιοι, και αναπληρωτής καθηγητής δημοσίου δικαίου. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα σε αυτό το σημείο. Θα επιστρέψουμε. Και κύριοι, στη σημερινή μας συζήτηση έχει να κάνει με τα διοικητικά δικαστήρια, με το δημόσιο δίκαιο. Αφορμή μια ημερίδα που οργανώνεται από εβδομάδας, η οποία θα αγγίξει ένα ευαίσθητο θέμα. Είναι κατανοητό, έχω και διάφορα μηνύματα τηλεθεατών ότι είναι δύσκολο το θέμα. Είπαμε ότι στις αιχμές συζητάμε και δύσκολα θέματα. Αλλά όλα, θα πρέπει αυτό να το έχετε κατά νου, μας αφορούν ως πολίτες σε αυτόν τον τόπο. Ως εκ τούτου,
Ας δώσουμε λίγη βάση. Υπάρχουν απλά παραδείγματα με χαρακτηριστικότερο την παρέμβαση του κυρίου Χαράλαμπου, ο οποίος είπε ότι μετά από αρκετά χρόνια δικαιώθηκε για προσφυγή που έκανε έναντι του κράτους γιατί του εμείωσαν τη σύνταξη. Πληρώθηκε ο δικηγόρος του, διότι είχε υποχρέωση η Δημοκρατία να πληρώσει τουλάχιστον τον δικηγόρο του, αλλά δεν συνεμορφώθη προς τις υποδείξεις έτσι ώστε να αποκατασταθεί η σύνταξη. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό. Έχουμε και τον κύριο Ανδρέα από τη Λευκοσία. Κύριε Ανδρέα. Ναι, σας ακούμε κύριε Ανδρέα, παρακαλώ. Εγώ θα φέρω ένα παράδειγμα. Ναι. Ναι, μάλιστα. Πριν 5-6 χρόνια, ναι, όταν ήταν η μητέρα μου άρρωστη, έκαναμε μια αίτηση για να φέρουμε μια κοπέλα. Μας είπατε, είστε κοπέλα του γραφείου Διπαρία και μας είπατε ότι δικαιούστε κοπέλα. Δικαιούστε επίδομα φροντίδας, παρακαλώ. Ναι, έφεραμε την κοπέλα. Επικαιρώναμε 220 ευρώ το μήνα. Ναι. Έκαναν τις 4 μήνες να μας απαντήσουν, έμαθες πήγαν λεφτά. Εμείς επικαιρώναμε σε έναν στο Δήμο Λευκοσίας που μας έστελνε μια κοπέλα. Ναι. Και πληρώναμε εκεί, πέραμε και από έξι, έρχεται την κοπέλα 2-3 φορές την ημέρα. Όταν μετά απαντήσαμε μας, έκαναμε λάθος. 26 ευρώ δικαιούταν να παίρνει λόγω της συντάξης της και κάναμε λάθος. Και πάρτε μας δικαστήριο να βρείτε το δίκαιο σας. Ούτε δικαστήριο είναι πια, ούτε τίποτε. Διότι να πάει δικαστήριο, απαντήσαμε μας τελικά και είναι που εστιατή και είπαμε να πάρουμε δικαστήριο να έχουμε παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ κύριε Ανδρέα. Παρακαλώ. Είναι στη συζήτηση το θέμα. Λοιπόν κύριε Λεωνίδου, παρακαλώ. Πολύ σύντομα να δώσω μικρές απαντήσεις για τους τηλεθεατές. Ο πρώτος τηλεθεατής είχε μπει για την καθυστέρηση στην απονομή της δικαιοσύνης. Σίγουρα υπάρχει καθυστέρηση, γι' αυτό όλες οι προσπάθειες και όλες οι νέες ρυθμίσεις που επιχειρούμε τώρα είναι προς αυτήν την κατεύθυνση. Να επισπευθεί η διαδικασία και να γίνει πιο αποτελεσματική η δικαιοσύνη προς όφελος των πολιτών. Όσον αφορά το θέμα του ενοικιοστασίου που ελέγχθηκε προηγουμένως, προσωπικά εγώ είχα κάνει παρέμβαση όταν συζητήθηκε το θέμα για να επεκταθεί σε όλο το πλαίσιο των περιπτώσεων, ούτως ώστε αν ήταν δυνατόν να καταργηθεί αυτή η διαρχία του Δικαστηρίου Ενοικιάσεων και του πολιτικού δικαστηρίου. Μίζο θέμα, κύριε. Μίζο θέμα. Ακριβώς. Άρα δεν είναι κατανοητό ούτε γιατί. Ψηφοθερικό είναι, εντάξει, ούτε έτσι τόσο απλό. Αλλά έχουμε πει στον τηλεθεατή ότι δεν είναι της παρούσας. Πολύ ευχαρίστω θα κάνουμε. Έχουμε κάνει και θα ξανακάνουμε. Και θα είμαι στη διάθεσή σας να συμβάλλω, αν μπορώ, σε αυτή την προσπάθεια. Όσον αφορά το θέμα, το κυρίως θέμα που συζητάμε, τις διοικητικές διαφορές ουσίας. Δεν λέμε εμείς προς Θεού ότι θα πάμε αύριο το πρωί να αλλάξουμε τον νόμο και θα συμπεριλάβουμε όλες τις πιθανές περιπτώσεις. Θα πρέπει να πάμε με φιδό, σιγά σιγά, και να δούμε πώς εφαρμόζεται στην πράξη. Πρέπει να το επιχειρήσουμε όμως. Δεν πρέπει να το αφήσουμε έτσι. Γιατί ως που καθυστερούμε είναι εις βάρος των δικαιωμάτων των πολιτών. Και επειδή ελέγχθηκε προηγουμένως για το θέμα της μη συμμόρφωσης με συνταγματικές υποχρεώσεις, επειδή το επόμενο θέμα το οποίο προτίθεμαι και το ανακοινώνω για πρώτη φορά, που προτίθεμαι να προτείνω ως συνταγματική αλλαγή, είναι η συμπερίληψη στο Σύνταγμα της αρχής της τριτενέργειας. Ενός δικαιώματος που πρέπει να έχει ο πολίτης, ούτως ώστε κατά τον έλεγχο ή κατά την άσκηση ελέγχου ιδιωτικών διαφορών να υπάρχει ακριβώς και στην περίπτωση που παραβιάζονται συνταγματικά δικαιώματα, το ίδιο δικαστήριο να παρεμβαίνει και να επιβάλλει και ποινές και πρόστιμο και ανάλογα, κάτι το οποίο θα επεξεργαστούμε και θα δούμε στη συνέχεια. Είναι ένα σημαντικό θέμα το οποίο το ελληνικό σύνταγμα το έχει στο άρθρο 25 του ελληνικού συντάγματος και εφαρμόζεται πλήρως. Εμάς μόνο μία απόφαση για Λούρος έχει συζητήσει και έχει πάρει απόφαση για αυτό το θέμα. Κύριε Λεωνίδου και κύριε Παρασκευά, ο κύριος Ανδρέας, ο τελευταίος τηλεθεατής, αναφέρθηκε σε λάθος από μέρους του κράτους και με μεγάλη ευκολία, λάθους, δηλαδή είχαν υποστεί και οικονομική ζημιά από τη στιγμή που εγκρίθηκε επίδομα φροντίδας για συγγενικό τους πρόσωπο, ξεκίνησαν να υλοποιούν αυτή την απόφαση και όταν ήρθε η ώρα να καταβάλει το κράτος αυτό το οποίο τους είπε ότι δικαιούνται,
τους είπε λάθος, υπελόγισα, ως εκ τούτου προσφύγεται στη δικαιοσύνη. Γνωρίζει λοιπόν εκ προημίου το κράτος ότι ό,τι και να αποφασίσει η δικαιοσύνη δεν θα υποστεί οποιαδήποτε συνέπεια. Και πάμε και στην υπόθεση την πρόσφατη, κύριε Παρασκευά, όπου, στην υπόθεση Ευδοκίας Λοΐζου με το ΡΙΚ, ναι, όπου δικαιώθηκε μία συνάδελφος μετά από ένα μακροχρόνιο αγώνα, έτσι, και τώρα η διοίκηση καθυστερεί να καταβάλει, θα εξαντλήσει και τα τοπικά ενδικά μέσα, υποθέτω. Αυτό είναι ένα θέμα που θέλω να το σχολιάσετε. Είναι αστικών δικαστήριων όμως εκείνα. Ναι, εκεί είναι επαρχιακό δικαστήριο. Ναι. Ναι. Διαβάζω, ο κύριος Γιώργος Δαμιανού λέει, μα το παράδειγμα της ελληνικής δικαιοσύνης, και θέλω να το σχολιάσετε κύριε Λεωνίδου, δεν είναι το καλύτερο. Νομίζω ότι πρόσφατα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κάνει ειδική αναφορά για το κακό επίπεδο της δικαιοσύνης στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, γιατί δεν φέρνετε από τη Σουηδία να μας δώσουν τις εμπειρίες τους? Μήπως φοβάστε να ακουστεί το πώς απονέμεται η δικαιοσύνη σε συντεταγμένα κράτη? Ο κύριος Στάσος, παρακαλώ, Αναστασίου, έχει ένα καλό σχόλιο. Λέει ότι, με συγχωρείτε λίγο, το ίδιο πρόβλημα, ερώτημα λέει, το ίδιο πρόβλημα παρατηρείται και στη συμμόρφωση των διοικητικών οργάνων ή και του κράτους με αποφάσεις των ευρωπαϊκών δικαστηρίων, οι οποίες είναι προς όφελος του διοικούμενου. Είναι ερώτηση. Προς όφελος του διοικούμενου. Είναι ερώτηση, με συγχωρείτε. Υπάρχουν άλλα διαφορετικά μέσα για να επιβάλλεται η συμμόρφωση σε αυτές τις αποφάσεις? Οι προτινόμενες ρυθμίσεις καλύπτουν και αυτό το θέμα? Δηλαδή κάποιος εξαντλεί τα τοπικά ενδικά μέσα, προσφεύγει σε ευρωπαϊκά όργανα, υπάρχει απόφαση και πώς υποχρεούται το κυπριακό κράτος να συμμορφωθεί? Παρακαλώ κύριε Παρασκευά. Ναι, θα ήθελα να ξεκινήσω από την τελευταία ερώτηση, γιατί πράγματι ίσως να αφορά και όλη το ερέθισμα μου προς το δημόσιο δίκαιο. Δηλαδή, μεγαλώνοντας σαν μαθητής, σαν έφηβος, άκουγα τότε για τις καταδικαστικές αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων εναντίον της Τουρκίας. Έτσι, ένα μεγάλο ερώτημα που γεννήθηκε στο μυαλό μου ήταν τι σημαίνει συμμόρφωση μιας καταδικαστικής απόφασης του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Και πράγματι είχα ασχοληθεί για χρόνια με αυτό το ζήτημα και πρέπει να πω ότι οι δύο διαδικασίες προσομοιάζουν, διότι μιλούμε, η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων είναι μια σύμβαση δημοσίου δικαίου, άρα μιλούμε για δημόσιων δίκαιων. Έτσι, οι υποχρεώσεις που πηγάζουν για έναν καταδικαστέν κράτος, αλλά και από την άλλη πλευρά για την διοίκηση, μοιάζουν πάρα πολύ. Και μοιάζουν πάρα πολύ στο ότι ανάλογα με την υπόθεση που έχει μπροστά του έναν κράτος για να συμμορφωθεί, τότε μπορεί να υπάρξουν ένα μπλέγμα υποχρεώσεων, προκειμένου να έχουμε πλήρη συμμόρφωση. Έτσι, η κάθε υπόθεση, απλά δεν μας παίρνει ο χρόνος και δεν μπορώ να πω όλα εκείνα τα οποία θέλω. Απλά ναι. Όχι, μην ενεργείτε υπό την πίεση του χρόνου, νομίζω μπορεί να λέτε μια χαρά. Όπως έχει πει και ο κύριος Σοηλεντάκης προηγουμένως, το ζήτημα της συμμόρφωσης είναι ένα πολύπλοκο, στριφνό, δύσκολο ζήτημα. Μπορεί να υπάρξουν υποθέσεις που η συμμόρφωση είναι απλή, αλλά υπάρχουν και υποθέσεις που πραγματικά είναι δύσκολο για την διοίκηση να επαναφέρει τα πράγματα στην προτέρα κατάσταση ή και να φέρει τα πράγματα εκεί που θα ήταν εάν δεν ελάβανε χώρα η έκδοση της συγκεκριμένης διοικητικής πράξης η οποία έχει εκδοθεί. Επομένως, είναι ένα πολύ δύσκολο και στριφνό νομικό ζήτημα. Γι' αυτόν, και εδώ θα ήθελα να πω ότι πόσο τυχερός είμαι που η ένταξη μου στο Πανεπιστήμιο Κύπρου μου έδωσε τη δυνατότητα να ασχοληθώ εις βάθος με αυτά τα ζητήματα, και πρέπει να πω ότι το πώς ένας δικαιωμένος πολίτης βλέπει ή οραματίζεται το θέμα της συμμόρφωσης από το τι σημαίνει συμμόρφωση στη συγκεκριμένη υπόθεση μπορεί να είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Γι' αυτό θα επιμένω στο ότι όσον αφορά τη συμμόρφωση με τις ακυρωτικές αποφάσεις, είναι καλό ο κάθε αιτητής να γνωρίζει σε ποιον ακριβώς λόγο ακυρώσεως έχει κερδίσει την προσφυγή του. Και αν είναι ένας λόγος ο οποίος είναι τυπικός, τότε η διοίκηση μπορεί να επανέλθει και να εκδώσει απόφαση με το ίδιο περιεχόμενο και αυτό να είναι σωστό από τη σκοπιά του διοικητικού δικαίου. Άλλο είναι το ζήτημα
που ένας αιτητής κερδίζει για λόγους ουσίας, εκεί η διοίκηση δεν μπορεί να επανέλθει και δεν μπορεί να εμένει, δεν μπορεί να διστροπεί και θα πρέπει να προχωρεί προς την σωστή συμμόρφωση, έστω και αν πολύ συχνά δεν μπορείτε να φανταστείτε, κύριε Παρούτη, πόσα επιχειρήματα μπορεί να εφεύρει μία διστροπούσα διοίκηση εάν δεν θέλει να συμμορφωθεί με την απόφαση. Είμαστε στην παροιμία με το μήλο και το κοσκίνισμα, κύριε Παρασκευά. Ρωτάει ένας τηλεθεατής, ο οποίος έχει υποστεί κούρεμα καταθέσεων, κύριε Παρασκευά, το 2013. Λέει, εμείς που αδικηθήκαμε όχι μόνο από το χρηματοπιστωτικό σύστημα, αλλά και από την ανεπάρκεια του κράτους και των εποπτικών του αρχών. Δεν είχαμε ποτέ το δικαίωμα να προσφύγουμε εναντίον της διοίκησης για αυτό το κακό που επισυνέβη. Ναι, διότι υπάρχει γνωστή απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου τότε που έκρινε ότι το κούρεμα θεωρείται ως πράξη κυβερνήσεως και επομένως δεν μπορούσε να προσβληθεί επί της ουσίας ενώπιον του αναθεωρητικού δικαστηρίου. Τότε δεν υπήρχε το διοικητικό δικαστήριο, αλλά θα μπορούσαν τα άτομα να προσφύγουν στα επαρχιακά δικαστήρια για να διεκδικήσουν εκεί τις όποιες ζημιές είχαν. Μέχρι στιγμής με όχι τόσο καλά αποτελέσματα για τους ιδιώτες. Ένα λεπτό, κύριε Λεωνίδου. Ρωτάει και ο κύριος Χριστάκης ένα τελευταίο ερώτημα από τα γραπτά. Λέει, κύριε, ωραία τα λέτε, αλλά δεν υπάρχει μία αλληλοκάλυψη των εξουσιών που, παρόλο που το Κυπριακό Σύνταγμα τις διακρίνει, έτσι ώστε η δικαιοσύνη να μην πλήξει το κράτος στη διοίκηση? Θέλω να το σχολιάσετε αυτό και ίσως εγώ θα το συνέδεα και με το γεγονός ότι εάν η δικαιοσύνη επέρριπτε ευθύνη για την ανεπάρκεια των εποπτικών αρχών, για το πώς φτάσαμε στο κούρεμα του 2013, τότε το κράτος δεν ξέρουμε αν θα μπορούσε να ανταποκριθεί στην αποζημίωση των θυμάτων. Ένα λεπτό, κύριε Παρασκευά, έχει ένα τηλεθεατή, τον κύριο Πόλη από τη Λεμεσό. Να τον ακούσουμε, κύριε Λεωνίδου, συμπολίτη σας, και να πάτε στα σχόλια. Παρακαλώ, κύριε Πόλη. Ναι, κύριε Παρούτη, σας χαιρετώ. Και εμείς. Χαίρομαι για το θέμα σας. Το ερώτημα μου είναι το εξής. Όταν ένας Δήμος εκδίδει άδεια κατεδάφισης και άδεια οικοδομής, ναι, και υπάρχουν σοβαρές παρατυπίες και παρανομίες. Από ποιον? Από τον Δήμο ή από τον ιδιοκτήτη? Και από τους δύο. Και από τον εργολάβο και από τον επιβλέποντα δίθεν πολιτικών μηχανικό. Σε ό,τι αφορά τον Δήμο τώρα, δεν απαντούν σε καμία επιστολή, ούτε εμέναν ούτε του δικηγόρου. Ναι. Και το πιο σοβαρό, φτάσανε στο σημείο, διότι δεν ανταποκρίνεται ο Δήμος, τους είχα καλέσει εγώ να ανακαλέσουν την άδεια νοικοδομής, διότι υπάρχουν σοβαρές παρανομίες, δεν ανταποκρίνονται, και το σοβαρότερο πρόβλημα τώρα είναι ότι σε εφαρτώμενη οικοδομή του κτηρίου μου κτίζεται κάτι το οποίο δεν έχει αντισυσμικό αρμό. Εντάξει, μην πούμε σε λεπτομέρειες στατικής επάρκειας τώρα. Κύριε Πόλη, εγώ θέλω να κρατήσω ένα. Αν δεν ανταποκρίνεται καν η αρχή, η διοίκηση ή ο Δήμος σε αυτά που του γράφεται? Καθόλου, ούτε προφορικά. Έχω πάει μέχρι την Πολεοδομική Επιτροπή του Δήμου Λεμεσού. Δεν ανταποκρίνεται κανένας. Είναι σοβαρό το θέμα, κύριε Παρούτη. Ασφαλώς είναι σοβαρό. Κύριε Πόλη, μείνετε να συζητήσουμε το θέμα επί της αρχής. Μην μας πάτε σε περαιτέρω λεπτομέρειες. Δεν θα σας πάρω σε λεπτομέρειες, αλλά έχουμε καταντήσει για να βρούμε το δίκαιο μας σε αυτόν τον τόπο. Έχω βρει τους ευρωκώδικες 8 της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Δήμος οφείλει μέσα από εγκύκλιο του Υπουργείου Εσωτερικών του 21 να εφαρμόσει την οδηγία. Δεν κάνουν τίποτε, κύριε Παρούτη, και ξέρουν οι υπάλληλοι είναι ανεδέστατοι. Λυπούμε που το λέω και μας καλούν απλώς να κινηθούμε νομικά. Θα κινηθούμε. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Αν γίνει σεισμός, ναι. Σας ρωτώ, τι πρέπει να κάνω? Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πόλη. Κύριε Λεωνίδου, κύριε Παρασκευά. Λοιπόν, ξεκινώντας από το τελευταίο, ακριβώς βλέποντας αυτόν τον τρόπο που συμπεριφέρονται τα διοικητικά όργανα, και δεν αναφέρομαι στο Δήμο Λεμεσού μόνο, αλλά γενικότερα από τις πράξεις, τις ενέργειες αυτών των οργάνων, φαίνεται ξεκάθαρα ότι δυστυχώς χρειάζονται νέες τομές. Και μια από τις τομές που είναι σημαντική είναι να νομοθετήσουμε επιτέλους, να βρούμε εκείνα τα εργαλεία
ούτως ώστε η οποιαδήποτε διοίκηση να εφαρμόσει τις αποφάσεις του δικαστηρίου. Όπως ο απλός πολίτης όταν εκδίδεται μία απόφαση εναντίον του και προσπαθεί να την εφαρμόσει και αν δεν μπορέσει να την εφαρμόσει έχει συνέπειες, έτσι θα πρέπει και τα όργανα άσκησης δημόσιας εξουσίας ανά πάσα στιγμή, όταν δεν συμμορφώνονται ουσιαστικά με την νομοθεσία, διότι πίσω από τη δικαστική απόφαση είναι ο νόμος. Και όποιος δεν συμμορφώνεται θα πρέπει ασφαλώς να έχει συνέπειες. Δεν λέω εγώ ποιες θα είναι αυτές οι συνέπειες, όμως μέσα από τη συζήτηση που θα κάνουμε και το διάλογο που ανοίγουμε, πιστεύω ότι σύντομα θα έχουμε ένα νέο νομοθετικό κείμενο, είτε υπομορφή νομοσχεδίου, είτε προτάσεως νόμου, με στόχο ακριβώς όλοι μαζί να βρούμε μία συνισταμένη για να ικανοποιείται ο πολίτης. Αναφορικά τώρα με τις καθυστερήσεις της απαντήσεις που ελέγχθηκε προηγουμένως. Είναι γεγονός ότι δυστυχώς υπάρχει αυτή η αμέλεια, αυτή η αδιαφορία και όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Σοηλεντάκης, οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι, γιατί λέγονται υπάλληλοι, γιατί για να υπηρετούν. Δημόσια υπηρεσία γιατί ονομάζεται για να υπηρετεί τους πολίτες. Και δεν λέμε να υπηρετεί το οτιδήποτε, να υπηρετεί το νόμιμο και το χρηστό. Αυτή πρέπει να είναι ο τρόπος ενεργειών του κράτους. Είναι στο θεωρητικό επίπεδο, κύριε Λεωνίδου. Ο κύριος Χριστοφίδης. Αλλά δεν πάρουμε πρωτοβουλίες, κύριε Παρούτη, και αφήνουμε τα πράγματα και να λέμε επειδή στην Ελλάδα η απονομή της δικαιοσύνης κρίνεται αρνητική. Εμείς όμως, ως κράτος, από το 1960 που έκαναμε το Σύνταγμα, μέσα στο άρθρο 146 θέσαμε τη διοικητική δικαιοσύνη ως ένας νέος τρόπος άσκησης δικαστικού ελέγχου. Και αυτό είναι το διοικητικό δίκαιο της Κύπρου, από εκεί εκπορεύεται. Επομένως, οφείλουμε να τηρήσουμε και το ελληνικό δίκαιο, το οποίο έχει μια παράδοση. Υπάρχει το Συμβούλιο Επικρατείας από το 1917 ή 1937, δεν θυμάμαι ακριβώς, το οποίο όμως Συμβούλιο Επικρατείας στηρίζεται στο Γαλλικό Συμβούλιο Επικρατείας, όπου έχουμε μια παράδοση που ξεκινά Γαλλία, Ελλάδα, Κύπρος. Άρα δεν πήραμε. Απαντάτε στην αιχμή περί Σουηδίας. Κύριε... δεν είναι απαραίτητο επειδή στη Σουηδία υπάρχει ένας τρόπος που να κλέψουμε τον τρόπο της Σουηδίας. Νομίζω ότι υπάρχουν καλά στοιχεία από τα διάφορα δίκαια τα οποία μπορούμε να αντλήσουμε. Κύριε καθηγητά, ένα σημείο που εγείρει ο κύριος Χριστοφίδης λέει: θυμίστε στους καλεσμένους σας τον Εμμανουήλ Ροδίτη, εις νόμος απαιτείται σε αυτή την χώρα, ο οποίος να επιτάσσει την εφαρμογή όλων των υπολείπων νόμων. Είναι αυτό που λέμε ότι νόμους έχουμε, απλώς δεν εφαρμόζονται. Παρακαλώ, καταληκτικό σχόλιο, τα υπόλοιπα στην ημερίδα. Νομίζω ότι θα ήθελα να σχολιάσω κάτι σε έναν ερώτημα του προηγούμενου τηλεθεατή για το ζήτημα της αλληλοκάλυψης της διοίκησης και των δικαστηρίων. Δεν θα το έθετα έτσι ότι υπάρχει αλληλοκάλυψη ανάμεσα στην διοίκηση και τα δικαστήρια. Εκείνο το οποίο ενδεχομένως να υπάρχει και είναι ένας κίνδυνος τον οποίο θα πρέπει να προσέξουμε από την κουλτούρα υποβάθμισης των αποφάσεων του Διοικητικού Δικαστηρίου είναι ότι δεν υπάρχει δικαστήριο στον κόσμο που να βλέπει τις αποφάσεις του να μην εκτελούνται και να προχωρά στην έκδοση τέτοιου είδους αποφάσεων. Επομένως, θέλω να πω ότι υπάρχει και σε αυτόν το σημείο ζημία η οποία γίνεται από την μη συμμόρφωση ή από την κουλτούρα υποβάθμισης των ακυρωτικών αποφάσεων. Δηλαδή, τα ίδια τα δικαστήρια, βλέποντας ότι μια απόφαση την οποία διατίθεται ο δικαστής να εκδώσει, βλέποντας ότι υπάρχει ο κίνδυνος ή είναι πολύ πιθανό μια τέτοια απόφαση να μην γίνει σεβαστή, τότε να μην προβεί στην έκδοση αυτής της απόφασης. Αυτός είναι ένας μεγάλος κίνδυνος, τον οποίο και θα πρέπει να προσέξουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ κύριε Λεωνίδου, κύριε Παρασκευά, για τη συμμετοχή. Να είστε καλά. Απλώς πριν κλείσουμε να πω ένα ευχαριστώ και στην Πρόεδρο της Βουλής, η οποία ήταν δίπλα μας και είναι δίπλα μας. Να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς μας. Να είστε καλά κύριε Λεωνίδη, όπως τον κύριο Παρασκευά, τον κύριο Σοηλεντάκη. Και εγώ σας ευχαριστώ που ήσασταν παρόντες σε αυτή τη συζήτηση. Και εμείς. Δύσκολο θέμα, αλλά είπαμε ότι μας αφορά. Πάμε αμέσως, κυρίες και κύριοι, σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα.